Ο κύριος Μιχάλης Τσόχος, ο οποίος ήταν σε διακοπές, επέστρεψε σήμερα, κυρίες και κύριοι, αφού πέρασε μια βόλτα από τη Λεωφόρο για το Παναθηναϊκό Άρης. Και τι άλλες βόλτες έκανε στο τριημεράκι αυτό? τα ξεχνάω. Α, το Σάββατο έκανα την ομάδα σου, το Newcastle Liverpool. Να, και δεν το είδα. Δίκαια κερδίσαμε. Ναι, ναι, άνετα. Mm. Την Κυριακή, όπως είπες, ήμουνα στη Λεωφόρο και χθες ήμουνα στο Ιωνικός Απόλλωνας Σμύρνης. Α, ναι, στο Ιωνικός, ναι, χθες ήταν. Ήσουν στο Ιωνικός, στο τάλιρο του Ιωνικού. Ναι, ναι, έριξε τον Απόλλωνα. Οριστικά. Ναι, δεν νομίζω ότι υπάρχει τρόπος, δηλαδή ακόμα και αν κερδίσει τη Λαμία πάλι δεν του φτάνει. Τελευταία αγωνιστική το Λαμία Τρόμητος να έρθει διπλό. Ναι. Λίγο δύσκολο. Ναι, και υπήρχαν φάσεις εχθές στο Ιωνικός Απόλλων που έβλεπες ότι τους παίκτες του Απόλλωνα να τα έχουν ψιλοπαρατήσει, ας πούμε. Δηλαδή να αφήνουν φάσεις έτσι να, στο χαλαρό να παίζουν. Πολύ. Ναι, του στράβωσε πολύ το μάτσο, ρε. Δηλαδή, αν δεν είχαν την πίεση. Ήταν ένα κλασικό μάτσο. Η μία ομάδα ήταν χαλαρή, δεν είχε καμία πίεση, είχε σωθεί, και η άλλη ήταν γεμάτη πίεση και άγχος. Αν δεις τη στατιστική απεικόνηση του παιχνιδιού, ο Απόλλωνας έχει κάπου 20 τελικές ή 9-10 εντός εστίας. Έχει κάνει 7 επεμβάσεις ο Χουντετσιώτης. Ο Ιωνικός έχει μισές. Έχει κάνει ωραίες επεμβάσεις ο Χουντετσιώτης, ναι. Πολύ καλός. Ναι, ναι. Ο Ιωνικός έχει καμιά δεκαριά τελικές ή 6-7 εντός εστίας, 5 γκολ. Ναι. Μάλιστα. Παρ' όλα αυτά, καταλάβαινες ότι είναι καλύτερη ομάδα ο Ιωνικός, ανεξάρτητα από τη στατιστική απεικόνηση. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Αλλά χθες ήταν και η πίεση και το άγχος που έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, στη Λεωφόρο την Κυριακή. Στη Λεωφόρο την Κυριακή. Από πού θες να ξεκινήσω? Μίλησα με τα παιδιά την Κυριακή το βράδυ. Mm. Γιατί άλλος ήταν διακοπές και τριήμερο. Δεν ήμουν εγώ. Ναι. Γιατί ξέρω καλά με τις κυρίες. Πίκοκ λέγεται αυτό, πίκοκ. Το ξέρεις το πίκοκ. Μάλιστα, μάλιστα. Και μου έλεγαν ότι υπάρχει αρκετή γκρίνια για τον Μπούργος. Ναι. Είναι έτσι. Γιατί είναι δοκάρι και έξω η μπάλα γι' αυτό. Χθες, προχθές. Αυτά τα vibes αντιλαμβάνεσαι και εσύ. Ναι, γιατί είναι δοκάρι και έξω, σου λέω. Κλασική, ελαδάρα. Δοκάρι και μέσα στη Λεωφόρο, μάγος. Ναι. Κοίτα να δεις. Η αλήθεια είναι ότι για δεύτερη φορά σε ένα σημαντικό μάτς διαβάζει λάθος, το αναγνωρίζει και ο ίδιος, άλλωστε και το διορθώνει πολύ γρήγορα, στην αρχή του παιχνιδιού το μάτς. Ή τέλος πάντων πάει σε μια εξειδικευμένη, περίεργη επιλογή η οποία εν τέλει δεν τη βγαίνει και πολύ γρήγορα την αλλάζει. Αυτή ήταν το να χρησιμοποιήσει το 4-4-2 με τον Σάσα, ας πούμε, ακραίο χαφ ή κάτι σαν ακραίο χαφ. Πράγμα το οποίο δεν λειτουργήσε καθόλου. Και η αλήθεια είναι ότι οι πιθανότητες να λειτουργήσει δεν ήταν και με το μέρος του προπονητή. Mm-hmm. Ήτανε πείραμα, ρε παιδί μου, από αυτά που λες πολύ δύσκολα θα βγει. Και αυτός το διέκρινε πολύ γρήγορα, το άλλαξε πριν το ημίχρονο, βγάζοντας τον Σάζα και βάζοντας το μάτς στον Ιτούρμπε. Αλλά το στραβώνει το μάτς, το στραβώνει το μάτς που μένει με 10 παίχτες. Και παρόλα αυτά, η διαχείρισή του στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ από τον Μπούργος, ήταν καταπληκτική. Ο προπονητής του Άρη αποφασίζει... Φαντάσου τώρα, προσπαθώ να το περιγράψω, επειδή ήμουν μέσα στο γήπεδο, να το περιγράψω όσο πιο παραστατικά γίνεται για να το καταλάβει ο κόσμος. Σαν να αποφάσισε να μίκρυνε το γήπεδο και να το έκανε ένα μικρότερο παραλληλόγραμμο από όσο είναι. Δηλαδή, σαν να αφαίρεσε 4-5 μέτρα από την κάθε πλευρά, σαν να πήρε ένα μαχαίρι και να έκοψε δύο λουρίδες από τη μία και από την άλλη άκρη και να είπε «εκεί δεν παίζουμε». Πάμε να παίξουμε στον άξονα μόνο. Μάζεψε 10 ποδοσφαιριστές, 9,
τον τερματοφύλακα δεν τον μάζεψε. Πολύ πιο εσωτερικά, γιατί για να αντιμετωπίσει την υπεραριθμία του Παναθηναϊκού που έπαιζε με ένα παίχτη παραπάνω, αλλά και για να μπορέσει να φέρει κοντά τους ποδοσφαιριστές του, ώστε να μπορέσουν να βρουν τρόπους να συνδυαστούν, ναι, να παίξουν, να φτιάξουν μικρά τρίγωνα, να μην έχουν μεγάλες αποστάσεις, παίρνοντας το ρίσκο και γνωρίζοντας ότι ο Παναθηναϊκός θα βρει χώρους στα άκρα, αν πάει να παίξει πάνω στον ασβέστη που έλεγαν οι παλιοί, και εκεί ο Άρης θα αντιμετωπίσει προβλήματα τα οποία ήλπιζε ότι θα μασκαρέψουν στο τέλος, θα καλύψουν στο τέλος οι δύο εξαιρετικοί κεντρικοί αμυντικοί που έχει. Όντως αυτό συνέβη. Δηλαδή, όντως Παναθηναϊκός βρήκε χώρους στα άκρα, βγήκε αρκετές φορές σε αντιπιθέσεις, αλλά ο Μπράμπετς και ο Φάμπιο έκαναν εξαιρετική Φαμπιάνο. Δουλειά και τους, ο Φαμπιάνο, μπράβο, ναι, και τους σταμάτησαν. Mm-hmm. Έτσι μπόρεσε και έφτιαξε φάσεις. Δημιούργησε πολλά προβλήματα στον Παναθηναϊκό. Επί της ουσίας με παίχτη λιγότερο του πήρε τον άξονα, πατώντας και πάνω στην κούραση του Παναθηναϊκού, στην οποία προφανώς υπολόγιζε έτσι κι αλλιώς επειδή είχε παίξει τετάρτη με τη Λαμία. Η κεντρική χαφ του Παναθηναϊκού κουράστηκαν αρκετά, ειδικά με τον τρόπο παιχνιδιού του Άρη στο δεύτερο ημίχρονο, και ο Βηγιαφάνες και ο Ρούμπεν Πέρεθ βγήκαν off, διότι έπεφτε όλη η δουλειά επάνω τους. Ο Γιωβάνοβιτς φοβόταν να τους αντικαταστήσει και τους δύο, διότι θυμίζω είχε χάσει και τον Κατσίνοβιτς και δεν ήθελε να παίξει με τρεις κεντρικούς χάφ αναπληρωματικούς μεγάλο διάστημα του μάτς. Τους άφηνε λοιπόν μέσα μέχρι τα βαθιά γεράματα του μάτς, παρά το γεγονός ότι ήταν πολύ κουρασμένοι. Και η εικόνα έμοιαζε ότι ο Άρης θα μπορούσε ακόμα και με 10 παίχτες να κάνει το 1-1. Ο τρόπος λοιπόν με τον οποίο διαχειρίστηκε ένα πολύ σοβαρό δικό του πρόβλημα και μια αδυναμία του Παναθηναϊκού ο Μπούργος, τακτικά ήταν υπέροχος. Ο Άρης θα μπορούσε να έχει φύγει, αν σκεφτεί κανείς την κατάσταση, στην ανάπαυλα, και νομίζω αυτό σκέφτηκαν και ο παρή του Άρη στην ανάπαυλα, με 3-0 από το λεωφόρο. Διότι ήταν εκνευρισμένος, ήταν απογοητευμένος, έχανε 1-0 στο ημίχρονο και είχε μείνει και με 10 παίχτες. Δεν συνέβη τίποτα από όλα αυτά. Θα μου πεις, στο τέλος της ημέρας φεύγει ηττημένος με 1-0. Ναι, σωστά, φεύγει ηττημένος με 1-0. Yeah. Αλλά όπως πρέπει να πούμε το στραβό που άλλωστε αναγνώρισε και ο ίδιος ο προπονητής αλλάζοντάς το πολύ πριν το ημίχρονο, έτσι πρέπει να πούμε και όλο το υπόλοιπο. Και οι αλλαγές του ήταν εξαιρετικές. Η κάθε μία που έκανε ήταν πολύ στοχοποιημένη και του έδινε πράγματα. Ο Ιτούρμπε έχει κάνει απίθανο μάτς. Εκεί λίγο βέβαια εκθέτει τον Μπούργος που δεν τον έβαλε βασικό, και ειδικά χρησιμοποιώντας τη θέση του ένα παιδί, το Σάσα, που δεν ξέρει καθόλου τη θέση. Τούρμπε έχει κάνει φοβερό μάτς. Είναι το πρώτο μάτς που έχει κάνει και άλλα καλά μάτς, αλλά είναι το πρώτο μάτς που εγώ τον βλέπω, βέβαια αυτό το είδα και διαζώσεις. Έχω βέβαια δει και 2-3 ακόμη παιχνίδια διαζώσεις στο Άρη και στο ΆΚΑ, ας πούμε, που κέρδισε την ΑΕΚ στα play out, αλλά αυτό εδώ είναι το πρώτο μάτς που καταλαβαίνεις ότι αυτό το παιδί είναι άλλου επίπεδου, και το δικό του το κεφάλι φταίει που δεν έχει κάνει καριέρα πολύ μεγάλη. Θυμίζω πριν 2-3 χρόνια στη Ρώμα. Στη Ρώμα, έτσι. Ναι. Αυτόν εδώ τον υπολόγιζαν ως τον παίχτη που θα τους κάνει τη διαφορά. Και ως τον παίχτη που αν εξελιχθεί θα τον πουλήσουν 40-50 εκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Τέτοια ήταν η ποιότητα και το ταλέντο του. Στη λεωφόρο μας έδειξε, γιατί πριν 2-3 χρόνια τα πιστεύαν αυτά τα πράγματα. Πήρε παραμάζο μάλλον τον Παναθηναϊκό. Υπήρχαν στιγμές που ήταν ασταμάτητος. Το Γιωβάνοβιτς άλλαζε συνεχώς, προσπαθούσε να βρει τρόπους να αλλάξει μαρκαρίσματα πάνω του για να τον αντιμετωπίσει, δεν τα κατάφερνε. Μάλιστα, επειδή εκεί που καθόμουν ήταν και η πλευρά, έβλεπα πολύ καλύτερα την πλευρά που έκανε επίθεση ο Άρης στο δεύτερο ημίχρονο, στο οποίο η Τούρμπε είναι καθαρό αιμό. Ώρες-ώρες όταν έπαιρνε την μπάλα, άκουγες το ποδοβολητό του. Και επίσης το μεγάλο παίχτη τον καταλαβαίνεις και στις αντιδράσεις των αντιπάλων οπαδών. Στη λεωφόρο η ατμόσφαιρα ήταν πάρα πολύ καλή, γιορταστική, αλλά όταν έπαιρνε την μπάλα στα πόδια του και ξεκίναγε κούρσες ο Ιτούρμπε, υπήρχε ένα ουφ όταν η προσπάθεια τελείωνε και δεν κατέληγε σε ευκαιρία ή σε γκολ ή καμιά φορά που τον σταματούσαν, τον έκοβαν σε πλάγιο ή με φάουλ, πανηγυρίζονταν, διότι το κοινό αμέσως
αντιλήφθηκε την ποιότητα του ποδοσφαιριστή. Αν συνεχίσει έτσι, γιατί η βελτίωσή του με τον Μπούργος είναι αισθητή, δεν έχει καμία σχέση ο Ιτούρμπε του Μπούργος με τον Ιτούρμπε της προηγούμενης εποχής, του Μάτζιου, ας πούμε. Νομίζω ότι αυτός εδώ θα γίνει κολόνα του Άρη και ένας από τους καλύτερους παίκτες του προαθλήματος. Αλλά αυτό δεν του έφτασε του Άρη, γιατί ο Άρης εξακολουθεί να έχει το πολύ βασικό πρόβλημα που το έχει όλη τη χρονιά, δεν έχει γκολ. Σε ένα παιχνίδι που μένεις με 10, τις 2-3 φάσεις που θα κάνεις, ψάχνοντας γκολ ισοφάρισης, στη μία πρέπει να την κάνεις γκολ. Δεν θα κάνεις 10 φάσεις. Δεν θα γινόταν να κάνεις 10 φάσεις σε ντέρμπι εκτός έδρας που έχει μείνει από το ημίχρονο με 10. Για μία ακόμη φορά τις 2-3 φάσεις που έκανα δεν τις έκανε γκολ, και γενικά για μία ακόμη φορά παίζεις χωρίς σεντερφόρ, το καταλαβαίνεις. Ακόμα και στο 11-11 με τον Καμαρά μέσα, και αυτό το ιδιότυπο 4-4-2 με Καμαρά Μαντσίνη είναι ένα 4-4-2 χωρίς καθαρό όμως σεντερφόρ. Και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Μόνο στη μεταγραφική περίοδο μπορεί να διορθωθεί, πουθενά αλλού, ό,τι μαγικά και αν κάνει ο προπονητής. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, στο άλλο παιχνίδι, Στο άλλο παιχνίδι, ο ΠΑΟΚ πάλι τα κατάφερε επί της ουσίας, έστω και αν το μάτς έληξε ισόπαλο. Και τι εννοώ τα κατάφερε? Για μια ακόμη φορά η δική του διάθεση, το δικό του πάθος, η δική του ψυχολογία, κόντρα στις πολύ ανάποδες συνθήκες για αυτόν με τις πάρα πολλές απουσίες και κόντρα στο πολύ καλό πρώτο ημίχρονο που έκανε η ΑΕΚ, πολύ καλύτερο από τον ΠΑΟΚ. Εν τέλει, όχι μόνο δεν έχασε για μια ακόμη φορά ο ΠΑΟΚ, αλλά στο τέλος φαινόταν αυτός που ήταν πιο κοντά στο να πάρει και το παιχνίδι ολόκληρο. Δεν το πήρε γιατί ο Ολιβέιρα σημάδεψε το δοκάρι, αλλά ναι, για μια ακόμη φορά ό,τι είχε σχεδιάσει ο Λουτσέσκου στη θεωρία βγήκε στην πράξη. Νομίζω το σχέδιο ήταν να αντέξουμε με τις πολλές απουσίες και με τους αρκετούς αναπληρωματικούς στο πρώτο ημίχρονο, να είμαστε απολύτως ανταγωνιστικοί. Και αν το μάτς κυλάει στην ισοπαλία όσο περνάει η ώρα, θα έρθουν οι ποιοτικοί και οι φρέσκοι από τον πάγκο που έπαιζαν παράταση πριν 3 βράδια στο Καραϊσκάκης και θα μας βοηθήσουν να το πάρουμε ολόκληρο. Αυτό εν τέλει συνέβη. Παρά το γεγονός ότι η ΑΕΚ ήταν πολύ καλύτερη για 60 λεπτά και θα μπορούσε να κερδίζει στην Τούμπα, ο ΠΑΟΚ άντεξε αυτά τα 60 λεπτά και στο τέλος, όταν ήρθαν οι αλλαγές από τον πάγκο, κυριάρχησε και πήγε να το πάρει ολόκληρο, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Δεν στραπατσαρίστηκε, γιατί όταν είσαι στον ΠΑΟΚ δεν υπάρχει μάτς που επιτρέπεται να χάσεις, για να μην πω επιτρέπεται να μην το κερδίσεις. Όλοι ξέρουμε ότι θα υπήρχε γκρίνια και κανείς δεν θα καταλάβαινε ότι μέχρι την Πέμπτη έπαιζαν παράταση 120 λεπτά και εκείνο ήταν το σημαντικό μάτι και προκλήθηκαν σε βάρος του Ολυμπιακού στον τελικό. Αν είχε χάσει από την ΑΕΚ θα είχαμε γκρίνια. Γιατί χάσαμε. Όπως θα έχει γκρίνια αν χάσει αύριο, όπως θα έχει γκρίνια αν χάσει από τον Άρη. Δεν έχει σημασία το πρωτάθλημα έχει κρυθεί. Ο ΠΑΟΚ πια είναι σε μια φάση όπου όσο κουρασμένος και να είναι, όσα πολλά μάτς και να έχει παίξει, όσες απουσίες και να έχει, δεν επιτρέπεται να χάνει στην καλύτερη των περιπτώσεων. Για να μην πω υποχρεώτητα να κερδίζει. Νομίζω αύριο, από ό,τι καταλαβαίνω από τα social media, είναι υποχρέωση να κερδίσει. Όχι, δεν επιτρέπεται να χάσει. Δεν είναι εύκολο αυτό που διαχειρίζει το Λουτσέσκου. Ναι, βέβαια, γιατί αύριο, αν δεν κερδίσει ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός θα πανηγυρίσει τον τίτλο στην Τούμπα. Σωστά, σωστά. Αλλά ξέρεις, αυτό είναι. Επίσης δεν έπρεπε να χάσει από την ΑΕΚ, γιατί όλα όσα συνέβησαν στη Μασσαλία με τους φίλους της ΑΕΚ, μιλάω για την ψυχολογία του ΠΑΟΚ. Εξυπακούεται ότι έπρεπε να αποκλείσει τον Ολυμπιακό στο κύπελο. Ποιο είναι το επόμενο? Εξυπακούεται ότι πρέπει να κερδίσει τον Άρη, γιατί έχει 2 ήττες από τον Άρη μέσα στη σεζόν. Στο μεταξύ εξυπακούεται ότι ο ΠΑΟΚ έχει φτάσει στα 60 μάτς, παίζει άλλα 3 μπέρες στα βάτητα. Και αυτή όλη η συνθήκη δεν είναι καθόλου εύκολο να τη διαχειριστεί ο προπονητής. Ναι, okay, εμείς μπορούμε να λέμε ότι βάζει τον Τέιλορ και κάνει παπάδες, αλλά ο Τέιλορ δεν πάει να είναι ο Τέιλορ. Και η λαγή από τα καπέλα δεν μπορούν να βγαίνουν κάθε 3 μέρες. Δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό που έχει να διαχειριστεί ο Λουτσέσκου. Τέλος πάντων, γι' αυτό είναι όλα καλά από τη στιγμή που δεν έχασε από την ΑΕΚ. Φαντάζομαι δεν υπάρχει γκρίνια και υπάρχει κατανόηση και την πολύ μεγάλη κούραση από το ημιτελικό του κυπέλλου με τον Ολυμπιακό. Τώρα έχει μπροστά του αύριο ένα μάτς ακόμη με τον Ολυμπιακό. Όπως είπαμε,
σχεδόν καμία τη ταμπέλα της υποχρέωσης να το κερδίσει αυτό το μάτς για να μην πανηγυρίσει ο Ολυμπιακός το πρωτάθλημα στην Τούμπα και να το πάρει την επόμενη αγωνιστική. Ίσως να επιτρέπεται στον ΠΑΟΚ από τους οπαδούς να μην κερδίσει τα Γιάννα την Κυριακή, δεν πειράζει, εκεί ας παίξουν τα τρίτα. Εγώ λέω ότι απλώς πρέπει να κρατήσει μια φόρμα την ομάδα του, ο Λουτσέσκου, να προσέξει την υγεία των ποδοσφαιριστών του, δηλαδή να μην βάζει αυτούς που είναι στα κόκκινα, γιατί έχει να παίξει σε, αν ξεκινήσουμε από την περασμένη Τετάρτη που έπαιξε τον ημιτελικό με τον Ολυμπιακό, αν δεν κάνω λάθος, αν τα είχα μετρήσει καλά, είναι σε 24 μέρες 7 μάτς. Δεν είναι καθόλου, δεν είναι καθόλου εύκολο. Καθόλου μα καθόλου εύκολο. Τέλος πάντων, αυτό προέχει τώρα. Ναι, καταλαβαίνω ότι η πίεση υπάρχει σε κάθε μάτς, αλλά αυτό είναι που προέχει. Να μπορέσει να μείνει σε μια καλή φόρμα και με όσους περισσότερους ποδοσφαιριστές μπορεί υγιής, προκειμένου να φτάσει μέχρι τον τελικό. Αυτό είναι το μεγάλο παιχνίδι της χρονιάς για τον ΠΑΟΚ. Καταλαβαίνω το θυμικό των οπαδών και νίκη κόντρα στον Ολυμπιακό και νίκη κόντρα στον Άρη, και προφανώς ο Λουτσέσκου τα καταλαβαίνει και τα ξέρει πολύ καλύτερα από μένα και θα τα επιδιώξει. Αλλά ξαναλέω, ο ΠΑΟΚ έρχεται από μια τεράστια σεζόν που τώρα στο φινάλε της κλείνει και με πάρα πολύ δύσκολο τρόπο, με συνεχόμενα ντέρμπι ανά τρεις μέρες, και δεν είναι καθόλου εύκολο να ξεπερνάει το κάθε ένα από αυτά με προκρίσεις, νίκες, διπλά, άσους κτλ. Ναι, ναι, έχει και έχει αρκετά μάτς ακόμα. Αυτό είναι το σημαντικό. Βέβαια. Σκέψου τώρα, Τετάρτη έπεσε με τον Ολυμπιακό, Κυριακή με την ΑΕΚ, αύριο ξανά με τον Ολυμπιακό, Κυριακή, Σάββατο νομίζω, ξανά μάτς, Τρίτη ξανά μάτς, το άλλο Σαββατοκύριακο ξανά μάτς, την άλλη Τρίτη ξανά μάτς και μετά θέλει το κυπέλλου. Okay. Έχουν αγωνιστικό πραγματικά ρυθμό όμως οι παίκτες. Ναι, ναι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αποκλείται να βγουν από το ρυθμό. Και οι προπονήσεις πιο χαλαρές μέσα στην εβδομάδα. Σχεδόν δεν γίνονται. Σχεδόν δεν γίνονται, Γιώργο, προπονήσεις. Θυμίζει ομάδα NBA ο ΠΑΟΚ αυτό το διάστημα. Ναι, ναι. Αποκατάσταση, μια μέρα αποκατάσταση, από θεραπείες και τα λοιπά, που πολλές φορές δεν φτάνουν, ειδικά όταν μιλάμε για πολύ κουρασμένους ποδοσφαιριστές. Χαλάρωμα, ταξίδι, μάτς. Ή χαλάρωμα, ξενοδοχείο, μάτς. Ναι, και αυτό ναι, την αρχή. Όπως είναι οι ομάδες της Αμερικής εκεί. Ένα χαλάρωμα, αεροπλάνο και μέσα. Ναι, και ναι. Παιχνίδι. Έτσι είναι. Στα υπόλοιπα εκεί τα μπαράζ αυτά που έχουμε κάτω χαμηλά, είπαμε βέβαια και στην αρχή, αυτό το διπλό της Λαμίας ήταν ωραίο, συντροφικό και αλληλέγγυο εχθές. Τα δικά μας θα αφήσουμε. Προφανώς δεν το έχω δει και δεν έχω εικόνα του μάτς. Ναι, λέω όμως ότι για την αξιοπιστία του πρωταθλήματος, γιατί δεν μπορώ να πω τίποτα για το Αστέρα της Λαμίας, για την αξιοπιστία του πρωταθλήματος, αυτό που έγινε στην Νεάπολη είναι πολύ ωραίο. Θέλω να σου πω ότι εγώ πηγαίνοντας να περιγράψω το μάτς λίγο τρόμαξα. Διότι με πήραν διάφοροι φίλοι και γνωστοί και μου είπαν, εγώ δεν παίζω στοίχημα, δεν πολύ ασχολούμαι καθόλου. Όχι, δεν πολύ ασχολούμαι. Μόνο σε καμιά μεγάλη διοργάνωση βλέπω εκεί αυτά τα Μουντιάλ και τα Euro, πρώτη σκόρα και τέτοια, μόνο εκεί μπορώ να ασχοληθώ. Με πήραν διάφοροι φίλοι λοιπόν και μου λέγανε, έχεις δει αποδόσεις που έχει το Ιωνικός Απόλλωνας? Λέω, όχι παιδιά, δεν έχω δει αποδόσεις. Έδινε κάτι 1,60-1,70 το διπλό, δηλαδή μια ομάδα που είχε 40 βαθμούς κόντρα σε μια ομάδα που είχε 20, το διπλό ήταν grande favori. Υπήρχαν στοιχηματικές που έδιναν το να κερδίσει πέναλτι ο Απόλλωνας σε αποδόσεις 1,05-1,010. Και η περιραίωσα ατμόσφαιρα ήταν τριαλαρό. Έχει και μια έχθρα, υποτίθεται, ο Ιωνικός με τη Λαμία. Και η ατμόσφαιρα ήταν τριαλαρό. Και υπό αυτήν την έννοια χάρηκα πάρα πολύ για τον τρόπο με τον οποίο αγωνίστηκε ο Ιωνικός και για το τελικό αποτέλεσμα. Και αυτό ήταν κάτι που είπε και ο Σπανός. Και μάλιστα ο προπονητής του Ιωνικού, και μάλιστα το είπε και με παράπονο, ότι εγώ θέλω να κάνω δοκιμές, να δω ορισμένους παίχτες για την επόμενη σεζόν και πρέπει να αποδεικνύουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Και επειδή είχαμε κερδίσει τη Λαμία στη Λαμία, έπρεπε να κερδίσουμε και τον Απόλλωνα για να μην μπορεί να μας πει κάποιος ότι εμείς τα αποφασίσαμε. Τουλάχιστον έχω δύο παιχνίδια τώρα για να κάνω δοκιμές.
Έτσι είναι, ναι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τσόχο. Να είστε καλά. Θα τα πούμε αύριο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.